Ασχολούμαι πολλές ώρες με την ψυχεδέλεια. Γυρεύω το εναλλακτικό για να είμαι στην εντέλεια. Συχνά πειραματίζομαι με πάθος στο δωμάτιο. Άλλες φορές τα όνειρα ανέαστο το άγιο. Αυτό που αναρωτιέμαι πολλές φορές στο ξύπνιο μου είναι αν θα ξαναρθείς. Πλάσμα όμορφο στον ύπνο μου. Έμαθα να ελπίζω. Μες στην χαρά με μάθανε. Αφού μες στην ψευδέστηση πιστεύω πως αισθάνομαι. Σ' όλα τα λουλούδια κάποτε ανθίζουμε. Πολύ φροντίδα στη σασιά νερό και φως. Όμως εγώ δεν γεννήθηκα σε γλάστρα. Κι ας οι ρίζες μου διαφωνούν, εγώ είμαι αλλιώς. Κάθισα και υπολόγισα με μαθηματικά. Ποτέ η πραγματικότητα έπαψε να με ενδιαφέρει όταν με σκέπασε μια τέλειωτη σκιά. Και μ' ακούμπησε δειλά ο φίλος ο φόβος στο χέρι. Ανταλλάξαμε ιδέες, έβγαλε συμφωνητικά. Πως αν δεν γίνω εντάξει θα με πάει σε άλλα μέρη. Απάντησα θα έρθει και δική σου σειρά. Που ο διάλογος θα σε κλείσει μακριά και εκεί να βρει ψυχεδέλεια, σουρεαλισμός και δες την τέχνη. Μονάχα όρεξη να έχεις και ψυχή. Ψυχεδέλεια, κλείνεις τα μάτια και γίνεσαι κομμάτια. Όρεξη να έχεις και ψυχή. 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 Ατελείωτες νύχτες που ήμουνα μόνος και χάζευα τα αστέρια και ερχόταν ο πόνος. Εκείνος δεν φεύγει, εκείνος δεν μένει, είναι στο σώμα μου πάνω και με τρελαίνει. Μακάρι να ήξερα δεν πάει καλά, να με περίεργος κι άλλοι να παίρνω μια χαρά. Κάπου το σε καυτό το τροπάριο. Ελπίζω κάθε μια μου να έχει κάποιο ωράριο. Βαρέθηκα να περιμένω το κάτι και συνέχεια οι μοίρες να μου γυρνάνε την πλάτη. Να πηγαίνω μια φορά χωρίς εισιτήριο και ένας μπάτσος να με στριμώχνει κρατητήριο. Πολύ αδικημένοι γίναμε, κανένας δεν εκφράζεται έτσι όπως θα έπρεπε. Ανοίγετε στόματα χωρίς καν να γνωρίζετε τι αντιμετωπίζετε. Πως κάθε λέξη ζούτε με μια πίεση είναι ψυχολόγικη ελάφρυνση, κουλτούρα και εξάρτηση. Κουλτούρα και εξάρτηση. Σουρεαλισμός και δες την τέχνη. Μονάχα όρεξη να έχεις και ψυχή. Ψυχεδέλεια, κλείνεις τα μάτια και γίνεσαι κομμάτια. Μονάχα όρεξη να έχεις και ψυχή. Ψυχεδέλεια, σουρεαλισμός και γάμα την τέχνη. Μονάχα όρεξη να έχεις και ψυχή. Ψυχεδέλεια, κλείνεις τα μάτια και γίνεσαι κομμάτια.